Πάμε για κόντρα. Πού πάρε, να πάμε τώρα. Το γυρίσουμε. Ναι, πάτε αριστερά όλο. Από τώρα. Ναι, πάτε αριστερά. Ίσον τώρα, ίσον. Ωραία, τώρα κάνω πίσω. Έλα. Βλέπω. Τώρα κιόλας. Αριστερά λίγο. Εκεί, πήγαινε πίσω. Εσύ. Εντάξει. Μάρα, τώρα φτιάχνει. Εδώ τα σημάδια μέσα και τα πούμε. Όχι, πάρε. Και θα πάτε. Εδώ να το πάνω στη θεία σου, πώς γίνεται το γρήγορο. Πάντα θυμάμαι το μάξι. Τι θέλεις? Να σου δείξω πώς γίνεται το γρήγορο.